ζωή. Γράφει τώρα. Ροζουλή αγροτικό. Τα έχει κάνει όλα. Κάτω κάνεις zoom. Αυτά είναι τα κατακά. Θα βάλει να κρατούμε να βρει φωτογραφία. Μαλάκα, όχι. Γιατί, αδερφάκι μπορούμε να κάνουμε εδώ. Μάλιστα. Κάτσε, δεν είναι και φώτα φρένου. Είναι και ρεκ. Εντάξει. Άλεξε και να αυτό που σου πάνε. Σκάσε πατεράκι. Σκάς. Ρεζέρβα, λεξικέραβνα και παραπέτη. Κύριε ζωή μου λέει, πως το λέει, σαν μερικέτη. Μαλάκα, Εγώ ο άνθρωπος δεν παίζεται. Μαλάκα, τα έχει κάνει όλα στη ζωή. και άμα ζητάω να βγάζω βίντεο, βγάζει κανένα όρθιο μάλλον. Όχι. Έλα, περνάω τσιράκι. Γύρνα το, γύρνα το. Τα χίλια, τα χίλια. Πένα, πω, δεν παίζεται. Στοχής. Εντάξει. Αυτό